Ήθελα το Metaverse. Εντάξει, απλά και τη CIA. Οκ, καλά, γεια. Ήθελα το Metal Version. Το βρήκα, είμαι ξύδι στην πιατέλα του κυρίου Τζατζίκα. Βλέπω Heroes, τρελή σειρά. Μου θυμίζει όταν έκανα γραφίτι το 97. Έβαφα όπως έβαφα και θα συνεχίσω να βάφω. Αν θυμάμαι καλά, έβαφα σαπούτσος. Γι' αυτό το λόγο έχω μυστικές πληροφορίες που θέλει CIA, γάμο τις θείες. Αυτό παίρνω αμέσως τηλέφωνο την αστυνομία. Όχι μαλάκα, τι λες τώρα, αυτό είναι μαλακία. Έδειξες που είμαστε σε κάθε μπάτσο στην Καλιφόρνια. Άνοιξε το σιρτάρι και πάρε τον μπλοκ. Ίσως σου σώσει τη ζωή αν σε περικυκλώσουν και κρατάς όμοιρο ένα καζίνο. Πρέπει να ακούσω για τελευταία φορά τη γυναίκα που με έφερε στη ζωή. Έχω υγρομουνή, σκάει μήνυμα από το μωρό μου. Τη μάνα σου, μπαμπούμ, χαχά, ήμουνα στη CIA. Είμαι παρανοϊκός, πες μου τι σε ρώτησαν. Κάμια σε γύρω και θα πρέπει να σε πυροβολήσω. Η CIA θέλει να με σκοτώσει. Θα μου κλάσει. Είμαι παρανοϊκός, πες μου τι σε ρώτησαν. Γαμιέσαι γύρω και θα πρέπει να σε σχολήσω. Η CIA θέλει να με σκοτώσει. Θα μου κλάσει. Τους στη CIA είστε πολύ κατεργάριδες ή κάτι χειρότερο, πολύ πούστιδες. Παίρνω τα μυστικά έγγραφα και τα καίω μέσα στο τσάκι. Τώρα πια βρίσκονται μόνο μέσα στο πανέμορφο κεφάλι μου, το οποίο χαρακώνω. Καρφώνω μια τσάπα στα μούτρα μου για να μην με αναγνωρίζουν στο face control. Έχω μια ευκαιρία για να ξεφύγω από επαρχιακούς δρόμους. Ξέρω ότι θα τα καταφέρω γιατί είμαι ο βορειοσπράκτορ του hip hop. Σταματάω σε ένα μοντέλ και δίνω ψεύτικη ταυτότητα. Ποιος θα υποπτευτεί τον Henry McJonathan, φτωχό υπαλληλάκο των Starbucks. Η ρόδα σπινιάρι στο κόκκινο είναι στην ουρά μου. Πώς με ανακάλυψα, νόμισα ότι κάλυψα όλα τα ίχνη μου. Με κύκλωσαν 10 μπατσικά και ένα ελικόπτερο από πάνω. Αλλά που να ξέρουν ότι η αλήθεια για τα συνωμοσία με τα πετρέλαια δεν χάθηκε τελείως, γιατί την έχω σε ένα φλασάκι στο Las Vegas. Είμαι παρανοϊκός, πες μου τι σε ρώτησαν. Γάμιεσαι γύρω και θα πρέπει να σε πυροβολήσω. Η CIA θέλει να με σκοτώσει. Θα μου κλάσει. Είμαι παρανοϊκός, πες μου τι σε ρώτησαν. Γάμιεσαι γύρω και θα πρέπει να σε πυροβολήσω. Η CIA θέλει να με σκοτώσει. Θα μου κλάσει. Η CIA είναι χειρότερη και από την ναι. Είναι αστείο πως τα φέρνει η ζωή πότε πότε. Άφησα την Αμάντα και τα παιδιά για ένα τυπικό ταξίδι στο Connecticut. Και κατέληξα καβατζωμένο σε ένα βρώμικο apartment με μια πόρνη και ένα γκάτ. Η πόρνη είναι το κλειδί. Έχει δει με τα ίδια της τα μάτια ότι ο Kennedy ζει. Και τώρα η CIA θέλει να της γαμίσει το Χριστό. Χτυπάνε την πόρτα και λένε CIA ανοίξτε. Τους λέω θα μου κλάσετε. Περιλούζω με βενζίνη το δωμάτιο και το ανάβω πια ενώ πηδάω από το παράθυρο. Να φανταστείς τα αρχίδια μου για τα γυαλιά και το ύψος. Προσγειώνομαι πάνω σε ένα σεντάν με τετρακύλινδρο κινητήρα. Γκάζ για τσίτα, κολοδάχτυλο στη CIA. Δεν προλαβαίνω να κάνω 3 χιλιόμετρα και βλέπω μαύρα τσερόκι να μου κλείνουν το δρόμο. Η CIA με έπιασε γαμώτο. Θα χαθώ σε μία από τις μαύρες σακούλες τους για να γίνει το δικό τους. Αγάμι σου λέω. Πατάω γκάζι, αλλά δεν τα κατάφερα και πέθανα και θα χαφάντα. Είμαι παρανοϊκός, πες μου τι σε ρώτησαν. Γάμιασαι γύρω και θα πρέπει να σε πυροβολήσω. Η CIA θέλει να με σκοτώσει. Θα μου κλάσει. Είμαι παρανοϊκός, πες μου τι σε ρώτησαν. Γάμιασαι γύρω και θα πρέπει να σε πυροβολήσω. Η CIA θέλει να με σκοτώσει. Θα μου κλάσει. Θα μου κλάσει τα αρχίδια ρε. Γάμο τη CIA, στο διάβολο, γάμιτσαν. This shit man, that's fucked up. Damn, I can't believe this guy.